συνειδητοποιεί. Δεν πειράζει. Λοιπόν, και για να επανέλθω, λοιπόν, εμείς ο κόσμος αισθάνομαι ότι εγώ τον κόσμο. Ο κόσμος σταυρώθηκε για μένα και εγώ για τον κόσμο. Το κόσμο σταυρώθηκε για μένα σημαίνει ότι απομακρύνθηκα τοπικά από τον κόσμο. Σταυρώθηκε ο κόσμος, πέθανε για μένα. Το καλό τον κόσμο σημαίνει ότι εγώ θα σταυρωθώ, δηλαδή πρέπει εγώ να πεθάνω. Να πεθάνουν τα πάθη μου, οι αδυναμίες μου, ο παλιός εαυτός, για να αναστηθώ εν Χριστώ. Και το δύσκολο είναι αυτό, το τροπικός. Δηλαδή δεν είναι και η απομάκρυνση που είναι τοπική, τον κόσμο, αλλά καλό τον κόσμο εκεί είναι ο τροπικός. Και εκεί παλεύεις πλέον με τους λογισμούς και με τις αδυναμίες και με όλα αυτά, οπότε είναι εμπειρία σε έναν άνθρωπο. Και με όλες αυτές τις καταβολές που έχεις μέσα στο DNA σου. Παλεύεις και αγωνίζεσαι. Δηλαδή αυτό το καλό τον κόσμο είναι εκεί το δύσκολο. Δεν είναι μονάχα να απομακρυνθούμε τοπικά από τον κόσμο ή να προσπαθούμε να έχουμε καλούς λογισμούς και να μην επηρεαζόμαστε. Είναι και τροπικά, δηλαδή να βγάλουμε τα πάθη από μέσα μας. Εκεί είναι το δύσκολο. Να ξέρεις τα πάθη. Και αυτό προσπαθεί ο κάθε μοναχός. Δεν είναι εύκολος ο αγώνας. Το να βγάλεις τον κόσμο από μέσα σου, το να βγάλεις, δηλαδή λες από αφήνεις τον κόσμο, εντάξει δεν έχεις πειρασμούς. Ο κόσμος που είναι μέσα σου. Δεν το, αυτή είναι η απάντηση. Ο κόσμος που έχεις μέσα σου τι θα γίνει. Που έχουμε ένα σωρό πάθη, γιατί όταν λέμε ο κόσμος δεν εννοούμε τους ανθρώπους. Εννοούμε τα πάθη που σε ταλανίζουν. Τα πάθη λοιπόν και δυναμίες, ο κόσμος δηλαδή που σε τυραννάει μέσα σου, θα τον κουβαλάς. Τον κουβαλάς και τον έχεις. Λοιπόν θέλει να απαλλαγείς και από αυτό. Και εκεί χρειάζεται μεγάλος αγώνας. Είναι δηλαδή, και μπορώ να σας πω ότι αυτό που λένε μοναχισμός, επιστήμη, επιστημών και τέχνη, τεχνών και επιστήμη, είναι δεν μπορείς να ξέρεις αυτό που λέμε από πού ο λογισμός ή ο διάβολος θα σου τη φέρει. Γιατί ο διάβολος την δικαιολογεί όλα. Και την γαστριμαργία και την πολυλογία και την αγρολογία και τους κακούς λογισμούς, τους περιπαρούς αρχικούς. Ο διάβολος την δικαιολογεί όλα μέσα στο μέλλον και μιστά. Τα λυγούμε και λέμε εντάξει. Έλεγε ο Παπαφρέμος τον Ακιώτης, μας έλεγε πολλές φορές λέμε εμείς οι μοναχοί, δεν είναι τίποτα αυτό, δεν είναι τίποτα εκείνο, δεν είναι τίποτα εκείνο και μετά έχουμε μεγάλες πτώσεις. Πολλές φορές δηλαδή συμβιβαζόμαστε πολλές φορές. Να το αφάνω πιο το φαΐ πρώτα πάνω δεν είναι τίποτα, να κουβεντιάσω δεν είναι τίποτα, το να ξενυχτήσω δεν είναι τίποτα, να μην κατέβω στην ακολουθία που δεν είναι τίποτα. Και μετά έχουμε λέει μεγάλες πτώσεις. Και λέει μάλιστα, γιατί και εγώ δεν είμαι και πολύ συνεπής σε αυτά, λέει μάλιστα ο Άγιος, νομίζω, Ισαάκ ο Σύρος, δεν θα μας κρίνει ο Θεός γιατί δεν κάναμε τον κανόνα μας, αλλά θα μας κρίνει ο Θεός γιατί μη κάνοντας τον κανόνα μας, βρήκε ευκαιρία ο διάβολος να εισδύσει. Γιατί όταν κάνεις τον κανόνα σου, φεύγει ο διάβολος. Προσεύχεσαι, φεύγει ο πειρασμός. Καθαρίζεται η ψυχή. Κοινωνάς, εξομολογείσαι. Όταν δεν κάνεις τον πνευματικό αγώνα, δεν φεύγει ο διάβολος. Δηλαδή έρχεται εκεί που βρίσκει παράδειγμα και σχολεί. Γιατί πάντα η ψυχή πρέπει να γεμίσει κάτι. Αν είσαι γεμάτος με την προσευχή και τον πνευματικό αγώνα, δεν βρίσκει ο διάβολος έδαφος. Άμα δεν έχεις τίποτα στην ψυχή σου και παραμελείς την προσευχή, τον αγώνα σου, τον πνευματικό αυτό που έχεις να κάνεις την άσκηση της νηστείας, βρίσκει ο διάβολος πάτημα και εισέρχεται. Τι λοιπόν η απάντηση. Και ο μοναχός έχει να κάνει με τους λογισμούς να παλέψει. Και είναι δύσκολο. Γιατί και η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές λέω και εγώ στον κόσμο ότι εσάς που είστε στον κόσμο, ο Θεός δεν λέω για εκεί εφίστε το αυτό είναι το. Το ράσο είναι κάτι άλλο. Εκεί μην το εκείσαι. Εκπήρως φλόγανο είναι εκεί. Αλλά για εσάς ο Θεός θα σας κρίνει επικώς και θα σας κρίνει κυρίως στην πράξη. Το να περάσει ένας κακός λογισμός και να φύγει, εντάξει. Εμείς θα κρυθούμε και στους λογισμούς μας, όχι μόνο στην πράξη. Και αυτό είναι πιο αυστηρή. Η κρίση του Θεού. Και όπως λέει ο γνούς, πολλά και δαρίσεται. Αυτός που γνώρισε πολλά θα φάει και περισσότερο ξύλο. Και ένας μοναχός που ξέρει θα κριθεί αυστηρότερα, και ένας ιερέας που ξέρει θα κριθεί αυστηρότερα, και ένας πνευματικός που ξέρει ακόμα περισσότερο θα κριθεί αυστηρότερα. Οπότε, κοιτάτε να κάνετε, διαβάστε τον Άγιο Ιωάννη Κλίμακο στην αρχή που μιλάει για τους κοσμικούς και διαβάστε και τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο τι λέει για τους λαϊκούς στο Καταγιώνα Ευαγγέλιο στην αρχή. Λέει μερικά πράγματα στοιχειώδη. Τα κάνεις αυτά τα πράγματα. Είσαι μέσα. Είσαι πιστός στην Εκκλησία. Στοιχειώδη πράγματα. Να μην είναι αφοσιωμένος ο καθένας στη γυναίκα του, αν είναι παντρεμένος, να κάνει τον αγώνα του, να κάνει κάποιες ελεημοσύνες, να βοηθάτε τον συνανθρωπό σας. Και όταν κάνετε όλα αυτά, κάποια πράγματα, θα είστε κοντά στη Βασιλεία. Έτσι λοιπόν. Και είναι διαφορετικός ο αγώνας του καθενός. Ακόμα και ο αγώνας των κοινοβιατών, τους αγώνες των ερημητών, πάλι είναι πιο διαφορετικός. Λέει ο Άγιος Ιωάννης Κλίμακος ότι οι κοινοβιάτες διώχνουν τους πειρασμούς σαν μύγες.
πληθυσμού σαν μύγες. Έτσι, τους διώξουν. Οι ερημίτες πολεμάνε σαν πεντάρια. Στήθος με στήθος. Ζόρικα, δύσκολα. Λοιπόν, άλλη ερώτηση. Τελειώσαμε. Πήγε τι ώρα, πήγε 11. Λοιπόν, κηρύξουμε διάλυση. Ποιος μοναχός ήταν και στη μάνα του είχε πει «Μάνα θες τώρα πρώτα στο αγάκι όλος να πάω στην έρημο να τυραννιέμαι ο μοναχός μου ή να κάνω στο κοινόβιο». Σαν ένα διακόνημα. Κάτι ξέρεις εσύ. Λέω εγώ τώρα, ρωτάω, δεν ξέρω. Υπάρχει κανένας τέτοιος μοναχός που να το... Διάλεξε τον εύκολο αγρό από τα δύο. Τα δύο το εύκολο. Θα πήρε τελικά την ευλογία της μάνας. Πήρε την ευχή της μάνας μου. Εσύ κάτι ξέρεις. Τι είναι ψυχολόγος εσύ. Πόσα χρόνια. Λοιπόν, να μοιράσουμε εικόνες στο γύρο μία φορά. Εντάξει. Ορίστε. Θέλω να ρωτήσω, γενικά, υπάρχουν άτομα που γεννιούνται με στερετική νοημοσύνη, δηλαδή τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Αυτά δεν έχουν αντίληψη, δεν μπορούν να καταλάβουν τι είναι και τι δεν είναι ανάγκη. Εμείς πώς μπορούμε να τα βοηθήσουμε, να τα φέρουμε, όχι να τα φέρουμε στον δρόμο του Θεού, εμείς να τα βοηθήσουμε. Στο βαθμό που προσπαθούμε να αναπτύξουμε και κάποια προσόντα που έχουν, που μπορούμε να τα αναπτύξουμε, ας πούμε το να μπορούν να μιλάνε, το να μπορούν να έχουν επαφή με το περιβάλλον, νομίζω ότι και σε αυτό μπορούμε να τα βοηθήσουμε. Εγώ ξέρω γονείς που βοηθάνε τα παιδιά τους, που τα μαθαίνουν, τα οποία είναι αυτιστικά. Και τα μαθαίνουν με τον καλό τρόπο, όπως διδάσκει ο άλλος. Ας πούμε, υπάρχει ένα αυτιστικό παιδί, το οποίο μπορεί να κάνει κολύμβηση 600 μέτρα. Μπορεί να κάνει αυτό και ο πατέρας του προσπαθεί να το βοηθήσει και στα πραγματικά. Είναι αυτά, είναι όλα ένα μεγάλο θέμα, ένα τεράστιο θέμα και εκεί μας μπαίνουν και μας οι λογισμοί. Αλλά κακώς το σωστό είναι να λέμε ότι ανάλογα με αυτόν τον άνθρωπο που έχει αυτή τη δυσκολία, έχει ο Θεός και με ιδιαίτερο τρόπο θα τον κρίνει. Γι' αυτό λέει και στο ψαλτήρι, ετάζουν καρδίας και νεφρούς ο Θεός. Ο Θεός εξετάζει καρδίες και νεφρούς, δηλαδή εξετάζει τον έσω άνθρωπο. Τον εξετάζει, ξέρει ο καθένας. Άλλος αρχικό πόλεμο έχει ένας ο οποίος έζησε ή κάποια στιγμή ήταν σε μια πιο γυμνασμένος και αυτό, και άλλο ο οποίος ένας άλλος ο οποίος κάπως αδιαφορεί. Άλλο πόλεμο έχει ένας ο οποίος γεννήθηκε πλούσιος και άλλο ένας που γεννήθηκε φτωχός. Άλλο, ο καθένας έχει με τον πόλεμο. Και ο Θεός ξέρει τον καθένα πώς θα τον κρίνει. Γι' αυτό δεν πρέπει να βγάλουμε και κρίση και είναι το θέμα της κατακρίσης, το έχουμε πει και άλλη φορά. Το ξαναπούμε πάλι. Λοιπόν, καλά να είστε, Παναγία της Ευλογής, να βάλω και τις εικόνες.